εγώ δεν είμαι προφανώς πολύ κουρασμένη, κατέρου έχω δει τόσο πολλά χρόνια και δεν νομίζω ότι είναι μια πολύ καλή στιγμή. Είναι ένα μουσείο ανοιχτό, ένα μουσείο σε λειτουργία, ένας οργανισμός που τον περιμένουμε πολλά χρόνια. Είναι ένα σπίτι των καλλιτεχνών, είναι ένα σπίτι του χώρου της τέχνης. Είναι ένα πολύ σημαντικό βήμα στην ιστορία του και ένα σημαντικό βήμα και στο ψηφιδωτό του πολιτισμού. Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε πολύ χαρούμενοι. Ο κόσμος δείχνει, αύριο θα ξέρουμε περισσότερα πράγματα, ότι είναι χαρούμενος, ότι το ήθελε, το περίμενε, όπως είδατε, πάρα πολύ. Σήμερα όταν συνειδητοποίησα το πρωί ότι ανοίγει το μουσείο, σκέφτηκα βεβαίως και όλους τους ανθρώπους που δουλεύουν εδώ μέσα σε ένα άδειο κτίριο τόσο καιρό και στείνανε, τι χαρά να στείλουν έργα σε αυτό το άδειο θαυμάσιο χώρο. Και σήμερα τα εγγένεια πραγματικά συγκινήθηκα. Νομίζω ότι ήταν πολύ... Ήταν ώρα πια για να ανοίξει αυτό το μουσείο και όπως είπε και ο κύριος Χάρτεμπερ, ο συνεπιλητής της κυρίας Κροστινά, τώρα άνοιξε και θα μείνει ανοιχτό για πάντα για τους Αθηναίους και για τους ξένους που έρχονται εδώ να βλέπουν την σύγχρονη ελληνική. Ελπίζω αυτό να είναι και να είναι ένα βήμα το οποίο θα οδηγήσει πραγματικά να λέμε ότι έχουμε ένα μουσείο σύγχρονης τέχνης στην Αθήνα, το οποίο δίνει ζωή στην πόλη, υπάρχει διάλογος με τους πολίτες, υπάρχει, ξέρετε, και μια εκπαίδευση στη σύγχρονη τέχνη, γιατί αυτό είναι απαραίτητο να υπάρχει ένα μουσείο σε μια πόλη. Και καλή συνέχεια στο μουσείο, αυτό να ανοίξει και να το χαιρόμαστε ως πολίτες.